Γεια σας, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά και καλώς ήρθατε σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου. Σήμερα λοιπόν, όπως βλέπετε και από τον τίτλο, θα πάμε μαζί στο καλύτερο ξενοδοχείο της περιοχής μου, εδώ στην Αθήνα. Είμαι κάτω ενθουσιασμένη για το σημερινό βίντεο, διότι έκανα διάφορα τέτοια βίντεο στην Αμερική. Τι λέγαμε λοιπόν, σήμερα θα πάμε στο καλύτερο ξενοδοχείο της περιοχής μου. Λοιπόν, έψαξα και βρήκα διάφορα ξενοδοχεία εδώ στην Αθήνα, τα οποία είναι καταπληκτικά, πολύ ακριβά, πολύ όμορφα. Αλλά αποφάσισα να πάω σε ένα συγκεκριμένο, στο οποίο έχω ξαναπάει για φωτογράφηση βέβαια. Δεν έχω μείνει ποτέ μέσα. Είχα μείνει πολύ ικανοποιημένη γιατί καταρχάς ήταν πανέμορφο, η εξυπηρέτηση ήταν top, πολύ φιλική όλη τους εκεί μέσα. Και γενικότερα έχει πολύ ωραία vibes. Και γι' αυτό το λόγο αποφάσισα να κλείσω ένα δωμάτιο για σήμερα το βράδυ, οπότε θα πάμε. Θα το εξετάσουμε όλο, θα κάνουμε και room tour, θα μείνουμε και το βράδυ για να δούμε πώς ήταν ο ύπνος μου. Το επόμενο πρωί, δηλαδή αύριο το πρωί, θα έρθει και η Κλεονίκη στο δωμάτιο για να βγάλουμε και μερικές φωτογραφίες, μιας και θα είμαι εκεί, να τα εκμεταλλευτούμε στο full. Οπότε μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου για περισσότερα βίντεο και πάμε κατευθείαν να αρχίσουμε. Πάμε λίγο να ψάξουμε τις τιμές, τις κριτικές, να δούμε τι προσφέρουν. Έχει δωρεάν πάρκινγκ, δωρεάν wifi, φαγητό και ποτό. Μεταφορά από και προς το αεροδρόμιο, όχι ότι θα τη χρειαστούμε σήμερα. Αλλά, ναι, ποτέ δεν ξέρεις με μένα. Δραστηριότητες και ψυχαγωγία. Για να δούμε. Έχει γυμναστήριο, μασάζ πλάτης, μασάζ ποδιών, μασάζ κεφαλιού, μασάζ σε όλο το σώμα. Τι άρεσε πιο πολύ στους επισκέπτες? Καθαριότητα. Α, και αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Θα την εξετάσουμε για την καθαριότητα. Ευρύχωρο μπάνιο, πολύ καλό πρωινό με ποικιλία. Άνετο κρεβάτι και το πρωινό θέλω να πάμε να δούμε αύριο το πρωί. Μια άλλη γυναίκα λέει πολύ ευγενικό προσωπικό, το οποίο είχα παρατηρήσει και εγώ. Ευρύχωρο δωμάτιο, καθαρό. Σε πολύ καλό σημείο κοντά στο κέντρο της πόλης. Δωρεάν πάρκινγκ, πλούσιο πρωινό, καλή σχέση ποιότητα τιμής. Τώρα που λέει για τιμή. Λοιπόν, καταρχάς έχει και πολύ φθηνά δωμάτια, αλλά έχει και πολύ ακριβά. Το οποίο είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί μπορεί να πάει και κάποιος, εάν δεν θέλει να ξοδέψει πάρα πολλά χρήματα, μπορεί πάρα πολύ εύκολα να κλείσει ένα πολύ φθηνό δωμάτιο, π.χ. 54 ευρώ για ένα βράδυ. Αλλά. Το καλύτερο ξενοδοχείο είναι 54 ευρώ. Περίμενε, θα σου πω. Έχει 10.000 ευρώ για ένα βράδυ. Το πήρες? Αν έχω 10.000 ευρώ στο λογαριασμό, έτσι για να ξοδέψω για ένα βράδυ, έχει γύρω στα 100-200-300 ευρώ. Αλλά είδατε, έχει από 50 μέχρι και 10.000 ευρώ δωμάτιο. Έτσι θα πά. Ναι, πώς να πω. Τι, δεν σ' αρέσει το ντυσμό μου? Μπλούζα. Τι, δεν σ' αρέσει? Όχι. Αλήθεια. Yeah. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Είναι δύο μπλούζες. Σας αρέσει, πείτε μου κατά στα σχόλια. Εμένα μου άρεσε πάρα πολύ. Δεν το συνηθίζω. Δηλαδή, το καλοκαίρι για παράδειγμα θα μπορούσα να βάλω μόνο αυτό το crop top με ένα high-waisted shorts ή κάποια high-waisted φούστα. Είμαστε έτοιμοι να πάμε στα καταστήματα. Έχω έτοιμη και τη βαλίτσα μου εγώ, βαλιτσούλα, διότι θέλω να πάρω την τρύπα προφανώς μαζί μου. Γυρίσαμε πίσω από τα καταστήματα. Η Εμέλεια αγόρασε ένα φορεματάκι από το Pull & Bear, είναι πάρα πολύ όμορφο πάνω της. Και εγώ βρήκα μία μπλούζα από το Pull & Bear, διότι η Κλεονίκη θέλει να κάνουμε λίγο πιο rock theme φωτογράφησης. Αυτή εδώ. Και από το Bershka πήρα ένα σορτζάκι. Χθες επίσης αγόρασα από το Zara ένα πανέμορφο jacket. Θα τα δείτε βέβαια και όλα φορεμένα αύριο στη φωτογράφηση. Μόλις έφυγε και η Εμέλεια, ήρθε και το δικό μου ταξί. Έχω έτοιμη εδώ πέρα τη βαλίτσα, η οποία είναι λίγο βαριά. Ο τρίποδας και το λάπτοπ ζυγίζουν πολλά κιλά. Φύγαμε. Φύγαμε λοιπόν για το Athenium Grand Hotel. Μόλις έφτασα στο ξενοδοχείο, με υποδέχτηκαν με μία δροσιστική πορτοκαλάδα με γρεναδίνη. Πόσο τέλειο και fancy! Το δικό μου δωμάτιο ήταν στον 5ο όροφο. Για πάμε να μπούμε μέσα. Έχω μείνει! Δεν καταλαβαίνετε! Μισό λεπτό να βγάλω το τζάκετ μου γιατί έχω αρχίσει και ζεσταίνομαι. Δεν καταλαβαίνετε πόσο καταπληκτικό είναι αυτό το δωμάτιο. Είμαι κατενθουσιασμένη να μείνω σήμερα το βράδυ εδώ πέρα. Δεν έχω λόγια. Πρέπει να σας το δείξω. Λοιπόν, πάμε να κάνουμε ένα room tour κατευθείαν γιατί είναι εκπληκτικό. Λοιπόν, ξεκινάμε με την πόρτα του δωματίου. Όπως μπαίνεις μέσα, βλέπεις κατευθείαν όλο το δωμάτιο. Είναι αρκετά φωτεινό και ευρύχωρο όπως βλέπετε. Εδώ στο πλάι έχει την τουαλέτα και κατευθείαν εδώ δίπλα έχει έναν τεράστιο ολόσωμο καθρέφτη. Είναι ιδανικός για selfies, για mirror selfies. Και προχωράμε. Έχει ένα τραπεζάκι με
Ου, τι είναι αυτό? Πρώτα απ' όλα έχουμε ένα φοβερό γλυκό. Δεν ξέρω τι είναι αυτό, πάντως φαίνεται πεντανόστιμο. Και δίπλα έχουμε φρούτα, νερό, κρασί, καφέ. Έχει εδώ πέρα και ένα μικρό μήνυμα για τον guest. Thank you for choosing Athenium Grand for your stay. Α, και έχει να συμπληρώσει μια φόρμα για το πόσο καλή ήταν η διαμονή σου, πόσο ευχαριστημένος έμεινες. Για να ανοίξουμε τα παράθυρα εδώ. Oh, wow! Θεά Ακρόπολη! Ναι, καλά. Έχω μείνει. Και αυτός εδώ ο καθρέφτης είναι φοβερός. Έχουμε εδώ πέρα σεσουάρ, νυπτήρα, καταπληκτικό τραπεζάκι εδώ πέρα. Μπορώ να ετοιμαστώ το πρωί, να βαφτώ και για τη φωτογράφηση. Και εδώ δίπλα έχουμε το ντους. Είναι τέλειο. Και αρκετά μεγάλο. Προχωράμε. Πάμε στο κρεβάτι. Ένα μεγάλο, τεράστιο μάλλον, king sized bed. Έχουμε εδώ και το παράθυρο για να δούμε. Και ναι, Θεά Ακρόπολη και από το κρεβάτι. Τι άλλο να ζητήσει κανείς, όχι πείτε μου. Και είναι τόσο φωτεινό και ωραίο. Μια τεράστια τηλεόραση. Θα βάλω να βλέπω τα βίντεο μου. Έχουμε εδώ πέρα και ένα μικρό καναπέ. Έχουμε πολλά να πούμε. Για να τα πάρουμε λίγο τα πράγματα από την αρχή. Καταρχάς να σας πω ότι εγώ στη ζωή μου έχω μείνει σε πάρα πολλά ξενοδοχεία και στην Ελλάδα και στην Κύπρο και στο εξωτερικό. Και μπορώ να πω με σιγουριά ότι αυτό είναι το καλύτερο ξενοδοχείο στο οποίο έχω μείνει ποτέ. Και από θέμα φιλοξενίας, η εξυπηρέτησή τους είναι άριστη. Και από θέμα ομορφιάς, μου άρεσε πάρα πολύ αρχιτεκτονική. Και η εσωτερική διακόσμηση είναι minimal και ουδέτερο, έτσι όπως θα έπρεπε να είναι όλα τα ξενοδοχεία βέβαια. Μισό λεπτό. Ήταν από την ρεσεψιόν, με πήραν τηλέφωνο να μου πούνε ότι αν θέλω μπορώ να πάω κάτω και να μου πούνε μερικές πληροφορίες για το ξενοδοχείο, διότι τους είπα προφανώς ότι γυρνάω βίντεο και τι βίντεο είναι αυτό. Και να σας πω κιόλας ότι δεν λέω καλά λόγια και δεν είμαι καθόλου biased επειδή έχω ξαναέρθει για φωτογράφηση και επειδή τους είπα και για το βίντεο κτλ. Με ξέρετε, έχετε δει και αυτά τα βίντεο που έχω κάνει, αλλά και γενικότερα τα βίντεο στο κανάλι μου. Δεν ντρέπομαι να πω εάν δω ότι κάτι δεν μου αρέσει, εάν δω κάτι περίεργο. Τους κάνω όλους expose. Λοιπόν, να συνεχίσουμε. Έλεγα ότι μου αρέσει που είναι minimal για να μπορούν να εξυπηρετούν όλων των ειδών ανθρώπων, όπως θα πρέπει να είναι όλα τα ξενοδοχεία. Αλλά αυτό που κάνει τη διαφορά σε αυτό το ξενοδοχείο είναι πως έχουν δώσει τη δικιά τους πινελιά. Φαίνεται δηλαδή η προσωπικότητά τους μέσα από τη διακόσμηση. Είναι πολύ μοντέρνα διακόσμηση και αυτό μου αρέσει. Δεν είναι έτσι ένα απλό, λιτό, basic ξενοδοχείο. Δεν είναι βαρετό, δεν είναι. Είναι. Λοιπόν, έχουν χρησιμοποιήσει ακριβά στοιχεία, φαίνεται δηλαδή luxury αυτό το ξενοδοχείο, καθώς και μερικά έντονα χρώματα για τα οποία τρελαίνομαι. Έχει μοβ καναπέ εκεί, έχει και λίγο κίτρινο, έχει γκρι, έχει καφέ, έχει μαύρο, έχει χρυσό. Μπορεί να έχει πολλά χρώματα, αλλά δεν είναι τόσο καταπληκτικά μεταξύ τους. Η διακόσμησή τους είναι top, 10 στα 10. Έχει φώτα παντού και δύο τεράστια παράθυρα για να φαίνεται το δωμάτιο ακόμα πιο μεγάλο, πιο ευρύχωρο, πιο φωτεινό. Εντάξει, η Κλεονίκη θα ξετρελαθεί για το φωτισμό αυτού του δωματίου, να είστε σίγουροι. Και το λόμπι και το εστιατόριο είναι πανέμορφα και το μπαρ τους. Έχουν και μια τεράστια καρέκλα η οποία κρέμεται από πάνω και γυρνάει γύρω-γύρω, σας την έδειξα. Top. Λοιπόν, τι λέτε, πάμε κάτω να δούμε τι έχουν να μας πούνε για αυτό το ξενοδοχείο. Έπρεπε να είχα έρθει με καμιά φίλη μου για να μείνω μαζί μου σήμερα το βράδυ. Βάζω παπούτσια εγώ, γι' αυτό σκύβω. Ή την Εμέλεια μπορούσα να είχα πάρει. Δεν το σκέφτηκα καν. Λοιπόν, γύρισα, τα έμαθα όλα και είμαι ακόμα πιο εντυπωσιασμένη από αυτό το ξενοδοχείο. Όλα τα έπιπλα είναι Casa di Pazzi, είναι από έναν Έλληνα σχεδιαστή ο οποίος χρησιμοποιεί ιταλικό design. Σας το είπα, είχα μείνει εντυπωσιασμένη με το εσωτερικό τους decoration. Και η κούνια που σας έλεγα, αυτή που έχουν κάτω στο lobby, είναι το σήμα κατά του Athenium Grand Hotel. Όλοι οι πίνακες είναι από έναν βούλγαρο καλλιτέχνη ο οποίος ζει στην Ελλάδα 30 χρόνια και η γυναίκα του έχει φτιάξει ένα γαλματίδιο που έχουν εκεί στο λόμπι, το οποίο είναι από ανακυκλωμένα υλικά. Το εστιατόριό τους είναι η αναπαράσταση του ηρωδίου, είναι από γνήσιο πιτελικό μάρμαρο και επίσης τους είχε δώσει συγχαρητήρια αρχαιολόγος. Από φαγητό έχουν πρωινό, μεσημεριανό και βραδινό και μου είπε πως καλό θα ήταν να πάω από τις 7 εκεί γιατί έχουν πάρα πολύ ωραίο μπουφέ και μαζεύει αρκετό κόσμο, οπότε αν θέλω να βγάλω και βίντεο, καλό θα ήταν από νωρίς, οπότε αυτό θα κάνουμε. Και κάτι ακόμα το οποίο είναι αξιοσημείωτο. Η οικογένεια που έχει το ξενοδοχείο πρόσφατα βραβεύτηκε για τη δωρεά που έκανε στον Ιερό Ναό της Αγίας Φωτεινής. Α, και ένα ακόμα fun fact,
ο κολλητός μου, τον οποίο είχα να δω 4 ολόκληρα χρόνια, ήρθε εδώ στην Αθήνα, επισκέφτηκε επιτέλους στην Αθήνα το καλοκαίρι και έμεινε σε αυτό εδώ το ξενοδοχείο. Αυτά. Νομίζω πως πρέπει να αλλάξω τώρα, να φορέσω κάτι λίγο πιο χαλαρό και άνετο. Θέλω να δοκιμάσω και το μπάνιο. Πάμε να κάνουμε ένα test drive το μπάνιο. Έχουν πετσέτες. Εδώ. Για να δούμε και το μπουρνούζι. Έχουν ένα mini bar, παντόφλες, σίδερο και σιδερόστρα και έναν αρκετά μεγάλο χώρο για να βάλεις όλα σου τα ρούχα. Θα κάτσω στο κρεβάτι για να κάνω λίγη δουλειά, να φάω και φρούτα. Επίσης συνεχίζω και ανακαλύπτω καινούρια πράγματα. Έχουν αφήσει και σοκολατάκια εδώ στα πλάγια, στο κρεβάτι. Ήρθε η ώρα για ύπνο σιγά σιγά, γι' αυτό και εγώ τώρα θα πλύνω τα δόντια μου, θα ξεβαφτώ. Έχουν εδώ και οδοντόκρεμα και οδοντόβλητσα. Έχω φέρει εγώ τα δικά μου όλα, αλλά να σας τα δείξω. Από εδώ έχουν και σαμπού, κοντίσονερ, σαπούνι για το σώμα, για τα χέρια. Έχω φέρει μαζί μου και ξεβαφτικό. Φρέσκο πρόσωπο. Καλημέρα, τι κάνετε? Εγώ κοιμήθηκα καταπληκτικά χθες το βράδυ. Το κρεβάτι ήταν όντως πολύ αναπαυτικό, όπως είπαν και οι κριτικές. Τα μαξιλάρια ήταν μια χαρά, μεγάλα και αφράτα. Επίσης, έκανα μπάνιο χθες το βράδυ και σήμερα το πρωί και μπορώ να πω πως το νερό είχε πολύ καλή ροή. Η θερμοκρασία ήταν τέλεια, μπορούσα να το βάλω στο πολύ ζεστό ή στο πολύ κρύο. Και η θερμοκρασία του δωματίου είναι φοβερή. Δεν θα το ήθελα ούτε πιο ζεστό ούτε πιο κρύο αυτό το δωμάτιο. Είμαι μια χαρά και με βλέπετε, είμαι και με το τυραντάκι. Εν τω μεταξύ, κάτι το οποίο όντως ήταν φοβερό στην όλη εμπειρία είναι η Ακρόπολη που βλέπω από το παράθυρο, εδώ από το κρεβάτι. Ετοιμάζομαι εδώ ακόμα, δεν έχω τελειώσει με το μακιγιάζ μου. Τώρα που έμεινε και λίγο παραπάνω εδώ, έτσι ένα βράδυ, να σας πω ότι όντως είναι πεντακάθαρο αυτό το ξενοδοχείο. 10 στα 10 από θέμα υγιεινής. Μόλις τελειώσει το μακιγιάζ μου, θα πάμε κάτω μαζί για να εξετάσουμε το πρωινό και μετά θα περιμένουμε να έρθει η Κλεονίκη για να κάνουμε τη φωτογράφηση. Το πρωινό μπουφέ είχε μια τεράστια ποικιλία φαγητών για να εξυπηρετεί όλα τα γούστα. Είχε για παράδειγμα γιαούρτι, κομπόστες, μαρμελάδες, μέλι, κέικ, κρουασάν, τάρτες, μπισκότα, θρυγανιές, ψωμί, ροφήματα όπως χυμούς, τσάι, καφέ, φρούτα, αλαντικά, τυριά, διάφορα ζεστά φαγητά, παρασκευές αυγών, δημητριακά και αρτοσκευάσματα. Η αλήθεια είναι πως δεν περίμενα να έχει τόσο πολύ κόσμο. Τελικά όντως πρέπει να είχα ξυπνήσει από πολύ νωρίς για να πάω πρώτη-πρώτη, να είμαι άνετη. Αν και βέβαια δεν ήθελα να φάω πρωινό, οπότε δεν υπήρχε και λόγος να ξυπνήσω στις 6 το πρωί. Out of breath. Είμαι στον πέμπτο όροφο. Με πήρανε τηλέφωνο από την υποδοχή ότι ήρθε η Κλεονίκη. Την περιμένουμε. Είμαι στο 5-11. Κάτσε σου ανοίγω. Κλεονίκη. Κλεονίκη. Πήγε. Πού ήσουν? Στις ομορφιές. Τι ωραίο που είναι αυτό. Ευχαριστώ. Καλώς ήρθατε. Και εν μεταξύ λέω, να σε πάρω το τηλέφωνο, λέω, και να σου πω να με βοηθήσεις. Ναι, είδες. Τι ωραίο που είναι εδώ. Δεν είναι πανέμορφο. Μ' αρέσει πάρα πολύ, ξέρεις, έχω ξανάρθει σε τέτοιο δωμάτιο, αλλά δεν είχε τέτοιο τοίχο. Είμαστε έτοιμοι να κάνουμε τη φωτογράφηση. Η Κλεονίκη εδώ έχει στήσει φλας. Και καμερούλα. Έχουμε και τη βαλιτσούλα, την κλασική. Ξεκινάμε. Μου έδωσε η Κλεονίκη το eyeliner της και έβαλα. Έχω να κάνω κατάει και να βάλω eyeliner πάρα πολύ καιρό. Αλλά πείτε τη παιδιά πόσο τη πάει και τη μοιάζει μετά με την Αριάννα, κράτε. Ω, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Παρακαλώ. Νομίζω και με τα φρύδια. Θα το υιοθετήσω. Και τα φρύδια έχω αρχίσει, ναι, να τα χοντρένω. Μα όχι μόνο τα χοντρένω, αλλά είναι και πιο ευθεία. Ναι. Είναι πιο, πιο φυσικά. Κάντα σαν την Γκάμπη που τα κάνει και είναι και έτσι. Όχι, όχι. Χαζό. Δεν θα το παίξω Αριάννα Γκράντε εγώ. Όχι Γκάμπη, όχι Αριάννα. Που η Γκάμπη κάνει Αριάννα. Δείξε και την ωραία καρέκλα που θα βγάλουμε τώρα. Ού, ναι. Θα μας πεις αν είναι και άνετη. Να σας πω. Για κάτσε βασικά να μας πεις αν είναι άνετη. Βέβαια. Τι λες? Είναι ωραία για βιβλίο. Αλλά δεν χωράω. Τι λες καλέ που δεν χωράς? Ξέρεις τι, δεν έχω στο κεφάλι. Θα ήθελα κάτι πιο large. Μάλιστα. Αλλά γι' αυτό τώρα συντή. Δεν θα μας ξανακαλέσουνε. Θα μας πούνε
Κράζονται τις κρεβατές μου. Κοίτας πόσο ωραία θα γράψω. Εντάξει, τέλειο, top. Λοιπόν, ξεκινάμε. Νιώθω πολύ in και γιο και cool. Γιο. Και high school με αυτό το μπλουζάκι. Έτοιμη για το τρίτο look. Μόλις τελειώσαμε τη φωτογράφηση και ήρθε η ώρα να κάνω check out από το δωμάτιο. Περάσαμε καταπληκτικά σε αυτό το βίντεο. Πέρασα πανέμορφα στο ξενοδοχείο χθες το βράδυ και σήμερα το πρωί. Θέλω να μου πείτε κάτω στα σχόλια πού αλλού θέλετε να πάω, σε ποιο άλλο καλύτερο ή χειρότερο μέρος θέλετε να με δείτε να πηγαίνω. Οπότε μην ξεχάσετε να κάνετε subscribe στο κανάλι μου για περισσότερα βίντεο. Να με ακολουθήσετε στο Instagram αν θέλετε και να ακολουθήσετε και την Κλεονίκη στο Instagram. Θα τα αφήσω εδώ κάτω και θα τα πούμε πάρα πολύ σύντομα. Γεια σας!